Θέλεις να ξεκινήσεις τη δική σου επιχείρηση με 0 ευρώ δικά σου κεφάλαια? Το νέο ΕΣΠΑ για πτυχιούχους καλύπτει το 100% της επένδυσης. Κυριολεκτικά 100%. Γεια σας φίλοι του Απαντάμε, είμαι ο Μινάς Φασκιώτης και με τη βοήθεια της Αθηνάς θα αναλύσουμε απλά και γρήγορα τη νέα δράση ΕΣΠΑ για πτυχιούχους που επιθυμούν να ξεκινήσουν τη δική τους επιχείρηση. Αθηνά, σε ακούμε. Σε λιγότερο από 3 λεπτά θα δεις αν είσαι δικαιούχος και πώς θα αποφύγεις τα λάθη που κόβουν την επιδότηση. Και μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα σου αποκαλύψω το απόλυτο προβλέψιμο κριτήριο που σου επιτρέπει να ξέρεις αν περνάς πριν καν κάνεις την αίτηση, και οι περισσότεροι το αγνοούν. Πάμε στα βασικά. Αφορά 2 ξεκάθαρες κατηγορίες: όσους ιδρύσουν εταιρεία μετά την αίτηση και όσους έκαναν ήδη έναρξη μέσα στο 2025. Παίρνεις 13.000 ευρώ για τους πρώτους 18 μήνες της λειτουργίας σου. Αν όμως φτιάξεις εταιρεία μαζί με άλλους, η επιδότηση εκτοξεύεται στις 21.000 ευρώ. Καθόλου άσχημα, Και το καλύτερο, αν προσλάβεις έναν υπάλληλο, παίρνεις έξτρα συμπληρωματική επιδότηση 15.000 ευρώ. Τρομερό μπόνους! Προσοχή όμως! Θες πτυχίο μετά το 2016, έναρξη μετά τον Ιανουάριο του 2025 και καμία απολύτως μισθωτή εργασία. Επίσης, ατομικό εισόδημα έως 30.000, απαγορεύεται αυστηρά η συστέγαση και προσοχή στο όριο de minimis των 300.000 ευρώ. Καλύπτει ενοίκια, ρεύμα, εξοπλισμό. Γίνεται με απλοποιημένο κόστος, δηλαδή lump sum, τέρματα τιμολόγια και το τρέξιμο. Η πληρωμή βγαίνει απλά αποδεικνύοντας ανά εξάμηνο ότι η επιχείρησή σου παραμένει ενεργή, τόσο απλά και ξεκάθαρα. Η διαδικασία είναι απλή. Συμπληρώνετε το σύστημα OPSCE, ανεβάζετε τα σωστά δικαιολογητικά και κάνετε την οριστική ηλεκτρονική υποβολή. Εδώ θέλω την προσοχή σου. Δεν συμπληρώνεις έγγραφα εκ των υστέρων. Ξέχασες ένα αρχείο. Η αίτηση απορρίπτεται απευθείας. Τέλος. Σημείωσε τις κρίσιμες ημερομηνίες. Αιτήσεις από 6 Μαΐου 2026 μέχρι 30 Ιουνίου. Μην τις χάσεις. Το πρόγραμμα διαρκεί 18 μήνες, χωρίζεται σε 3 εξάμηνα ορόσημα και, πιάνοντας τους στόχους, ξεκλειδώνεται σταδιακά τη χρηματοδότηση. Πάμε τώρα στο πιο κρίσιμο σημείο: πώς βγαίνει η βαθμολογία και πώς θα ξέρεις αν έχεις ελπίδες. Τα γεωγραφικά μετράνε. Ένας υποψήφιος στην πλούσια Αττική παίρνει χαμηλότερη βαθμολογία από κάποιον στη Φλόρινα, για παράδειγμα. Όπως σου υποσχέθηκα, το απόλυτα μαθηματικό κριτήριο που κρίνει τη θέση σου στη λίστα είναι ότι όλα είναι 100% αντικειμενικά. Βαθμολογείσαι καθαρά βάσει πτυχίου, εμπειρίας, τοπικού ΑΕΠ και δημογραφικών τάσεων της περιοχής. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορείς να υπολογίσεις μόνος σου τη βαθμολογία πριν καν κάνεις την αίτηση. Ξέρεις από τώρα πώς πλασάρεσαι. Λοιπόν, είσαι έτοιμος να στήσεις την επιχείρησή σου εντελώς δωρεάν? Ευχαριστούμε Αθηνά, τώρα έμαθες τη νέα δράση. Θέλεις όμως να μάθεις εύκολα, γρήγορα και υπεύθυνα αν η δική σου πρόταση μπορεί όντως να χρηματοδοτηθεί? Σου έχω ετοιμάσει μια φόρμα υπολογισμού βαθμολογίας. Συμπλήρωσέ τη τώρα και θα σε ενημερώσω άμεσα αν ικανοποιείς τις προϋποθέσεις, τη βαθμολογία που συγκεντρώνεις και την εκτίμησή μου για τις πιθανότητες ένταξης. Και αν αποφασίσεις να προχωρήσεις, η ομάδα μας μπορεί να αναλάβει όλη τη διαδικασία και την υποβολή της πρότασής σου για να είμαστε σίγουροι για το αποτέλεσμα. Πάτα το link, δες τη βαθμολογία σου και πάμε να εξασφαλίσουμε τα χρήματα για την επιχείρησή σου.